Καλημέρα καλοί άνθρωποι. Πολλοί άνθρωποι ξυπνούν κάθε πρωί κάνοντας την ίδια ρουτίνα. Πηγαίνουν στη δουλειά, γυρίζουν στο σπίτι, περνούν τις μέρες, αλλά αυτοί νιώθουν άδειοι. Και αυτό συμβαίνει επειδή δεν έχουν σαφή κατεύθυνση στη ζωή τους. Δεν έχουν σκοπό. Ένας σκοπός είναι σαν την πηξίδα του πλοίου. Σου δείχνει πού πηγαίνεις, ακόμα και όταν η θάλασσα είναι τρικυμιώδης. Όταν είσαι σαφής για το πού πηγαίνεις και γιατί πηγαίνεις, δεν τα παρατάς εύκολα. Ακόμα και όταν σκοντάφτεις. Γιατί εσύ ξέρεις γιατί πρέπει να σηκωθείς ξανά. Κάθισε λοιπόν. Σκέψου προσεκτικά, πάρε ένα κομμάτι χαρτί, γράψε 3 πράγματα που εσύ θέλεις να πετύχεις τους επόμενους 6 μήνες. Θα πρέπει να είναι ρεαλιστικά και ουσιαστικά για σένα. Έπειτα, αναρωτήσου κάθε μέρα. Με φέρνουν τα βήματά μου σήμερα πιο κοντά στο στόχο που εγώ έθεσα στον εαυτό μου? Έτσι λοιπόν ξεκινάει η αλλαγή. Όχι με μεγάλα όνειρα, αλλά με μικρά βήματα, σιγά σιγά και σαφές στόχους. Μην αφήνεις την ζωή να σε τραβάει σε τυχαίες κατευθύνσεις. Όχι. Εσύ έχεις το τιμόνι στο χέρι σου και εσύ το οδηγείς όπως το θέλεις εσύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούτε και ελπίζω σήμερα να οδηγήσεις τη ζωή σου έτσι ώστε να νιώσεις επιτυχημένος. Σας εύχομαι καλή σας μέρα και θα σας δω στα άλλα βίντεο. Γεια σας.